Νικόλιο, τι κουστάνουμε που είμαστε Έλληνες. Γιατί έχουμε τη θάλασσα να την πιει στο ποτήρι. Γιατί μπροστά στο ραβανί τι να μας πει το μιλφέι. Γιατί το καρπούζι το αγοράζουμε ολόκληρο και όχι σε φέτες. Γιατί το καμάκι και το σουβλάκι είναι το πρώτο ποίημα που μαθαίνουμε. Γιατί τις μεζέδες που συνοδεύουμε με το τσίπουρο δεν τους φτάνει τίποτα. Γιατί κάθε νύχτα στην Ελλάδα τελειώνει το επόμενο πρωί. Γιατί πίνουμε ένα ποτήρι παραπάνω χωρίς να μας πίνει. Γιατί το φλερτ είναι το εθνικό μας χόμπι. Γιατί λεφτά δεν έχουμε, αλλά ένα μπουζουκάκι θα το πάμε, αδερφέ. Γιατί έχουμε νοοτροπία και αύριο μέρα είναι. Γιατί όταν μπαίνουμε σε λεωφορείο, κάνουμε τα πάντα για να βρούμε μια θέση να καθίσουμε. Γιατί δεν είμαστε ψευτοπουριτανοί. Τις λαδιές μας τις κάνουμε πάντα μόνοι μας. Γιατί είμαστε πρώτοι στο φανάρι και κουνάρουμε τον εαυτό μας από συνήθεια. Γιατί ξέρουμε καλύτερα να ξοδεύουμε παρά να αποταμιεύουμε. Γιατί δεν κάνουμε επίσκεψη με άδεια χέρια. Γιατί η λέξη κερνάω υπάρχει στο λεξιλόγιο μας. Γιατί άντε να εξηγήσει το ξένο, τι πάει να βρει καψούρα. Είμαστε Έλληνες γιατί πολύ απλά βράζει φαίνομα. Γιατί στην Ελλάδα η οικογένεια έχει ακόμη αξία. Γιατί κατά βάθος είμαστε καλά παιδιά. Γιατί τα καταφέρνουμε πάντα στην τελευταία στιγμή. Γιατί δεν μασάμε από 400 χρόνια σκόρδια. Γιατί για τα μάτια μια γυναίκα κάναμε 10 χρόνια πόλεμο. Γιατί όταν οι ξένοι δεν έβρισκαν λέξεις, έκλεβαν τις δικές μας. Γιατί καλή κιθάρα και το όμπε, αλλά το μπουζούκι βγάζει άλλο ήχο. Γιατί όταν εμείς φτιάχναμε τον Παρθενώνα, οι άλλοι κοιμόντουσαν πάνω σε δέντρα. Γιατί όποια πέτρα κι αν σηκώσεις, Έλληνα θα βρεις από κάτω. Γιατί εμείς δώσαμε τα φώτα σε όλους αυτούς που το παίζουν ηγέτες και οδηγούν στην ειρήνη κάνοντας πολέμους. Γιατί τις δύσκολες στιγμές τις περνάμε με φίλους χωρίς να χρειαζόμαστε ψυχίατρο. Γιατί ο Σοκράτης, ο Αριστοτέλης και ο Περικλής ήταν Έλληνες. Γιατί η Μερκούρη, ο Χατζηδάκης και ο Ελίτης ήταν Έλληνες. Γιατί μπορούμε να παρατήσουμε τα πάντα για έναν μεγάλο έρωτα. Γιατί η συνταγή αλλά ελληνικά είναι πιο επιτυχημένη. Γιατί η τρέλα δεν πάει στα βουνά, πάει στις παραλίες. Γιατί ερωτευόμαστε και μισούμε με πάθος. Γιατί όταν οι άλλοι φορούσαν προβιές υλίκων, εμείς υφαίναμε αραχνοήφαντους χιτώνες. Γιατί οι καλοκαιρινές διακοπές είναι κοντά και πού να τρέχουμε τώρα. Γιατί οι Έλληνες δεν πολεμούσαν ήρωες, αλλά οι ήρωες πολεμούσαν Έλληνες. Γιατί όταν οι άλλοι ανακάλυπταν το κρέας, εμείς είχαμε ήδη χοληστερίνη. Γιατί δεν βάζουμε κέζα στο φαγητό μας. Έχει από μόνο τώρα η γεύση. Γιατί ο έρωτας ήταν Έλληνας θεός. Γι' αυτό ξέρουμε να αγαπάμε. Γιατί μπορεί να είμαστε αξίθιμοι, αλλά ποτέ δεν κρατάμε κακία. Γιατί κανένα άλλο δεν χαίρεται για την καταγωγή του όσο εμείς. Γιατί παρόλο που γνωρίζουμε τον κίνδυνο, τολμάμε. Γιατί η τρέλα στην Ελλάδα πάει με χίλια. Γι' αυτό τρέφουν όλοι στον δρόμο τους. Γιατί το 95% των αστεριών και των πλανητών έχουν ελληνική ονομασία. Γιατί έχουμε τον κόσμο τα λατώματα και παρόλα αυτά είμαστε καταμάχητοι. Γιατί η ζωή μας είναι στο δυνατό, ενώ το ξένο στο αθόρυβο. Γιατί αν η χώρα μας δεν ήταν η ομορφότερη του κόσμου, θα τη διάλεγαν οι Ολύμπου για σπίτι τους. Γιατί όταν φωνάζουμε αδελφές στον δρόμο, όλοι γυρνάνε. Γιατί όταν συζητάμε για δίαιτα, είμαστε πάντα στο τραπέζι και τρώμε. Γιατί κάποτε φωτίσαμε τον κόσμο. Γιατί μιλάμε δυνατά και γελάμε με την καρδιά μας. Γιατί σουβλάκι, σουζουκάκι και οι απλές, ελαφριές γεύσεις είναι η αδυναμία μας. Γιατί είμαστε περήφανοι για το παρελθόν μας. Γιατί τα λέμε έξω από τα δόντια. Γιατί οι γονείς μας δεν μας ξεχνάνε όταν γίνουμε 18. Γιατί είμαστε των άκρων. Γιατί οι Ολυμπιακοί αγώνες είναι σε ανδό. Γιατί βλέπουμε τον ουρανό γαλάζιο και όχι μολυβί. Γιατί η Ελλάδα είναι η πιο φτωχή χώρα με τους πιο πλούσιους ανθρώπους. Γιατί ξέρουμε τι θα πει και. Γιατί εμείς γράφουμε την Ιλιάδα και οι ξένοι την κάνουν έργο χιλιάδες χρόνια μετά. Γιατί το τζατζίκι, το σουβλάκι, η μαγιά και το φιλότιμο είναι ελληνικά. Γιατί το δικό μας μοντέλο ζωής έχει πολλές καμπύλες. Γιατί από τρίχα άλλο τίποτα.